Καλώς ήρθες και πάλι στο κανάλι. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ για ποιο λόγο κάποια πράγματα δεν γίνονται έτσι όπως ακριβώς τα θέλεις ή δεν γίνονται καθόλου? Υπάρχει άραγε κάποιο σύμπαν, κάποιος θεός, κάποια δύναμη η οποία για κάποιο λόγο δεν σου επιτρέπει να κάνεις κάποια πράγματα ή να μπεις σε κάποια άλλα πεδία? Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα δούμε δύο διαφορετικούς τρόπους να λάβουμε αυτή την απάντηση και στο τέλος θα δούμε και τον τρίτο τρόπο μαζί με ένα πολύ σημαντικό κλειδί όπου θα μας βοηθήσει πραγματικά να δούμε τα πράγματα τελείως διαφορετικά και ίσως τελικά να μπορέσουμε να αφαιθούμε σε αυτή τη ροή που είναι καλύτερη πραγματικά για εμάς. Ας πούμε λοιπόν ότι υπάρχει κάποιο είδους ανώτερη δύναμη. Θα την πούμε το σύμπαν για αυτό το βίντεο. Ας πούμε ότι μπορεί να είναι ο Θεός, μπορεί να είναι ο ανώτερος εαυτός, δυνάμεις, οτιδήποτε. Ας το πούμε το σύμπαν. Ξεκινάς λοιπόν να κάνεις μία διαδρομή ή να χτυπήσεις μία πόρτα η οποία βλέπεις ότι δεν ανοίγει. Δεν σου ανοίγει για παράδειγμα την πόρτα της αυθονίας, οικονομικής αυθονίας. Δεν σου ανοίγει την πόρτα της συντροφικότητας. Θέλεις ας πούμε κάποιο σύντροφο και βλέπεις ότι δεν μπορείς να καταφέρεις να κάνεις την προσέγγιση ή να προχωρήσεις προς αυτό το σημείο το οποίο είναι επιθυμητό. Βλέπεις μία εταιρεία ή μία εργασία την οποία κυνηγάς και θέλεις, αλλά αυτή η πόρτα δεν ανοίγει, ό,τι και αν κάνεις. Εδώ λοιπόν συμβαίνουν διάφορα πράγματα, υπάρχουν διάφορα ενδεχόμενα. Ένα ενδεχόμενο είναι ότι το συγκεκριμένο παράγεται από μία σκιά σου. Ένα παρελθοντικό κομμάτι το οποίο δεν έχεις πια μαζί σου, αλλά σαν ας πούμε φάντασμα, σαν κάποιο ενεργειακό υπόλοιπο, κατάλοιπο, συνεχίζει και εκπέμπει αυτή την εσωτερική σου τάση και δεν έχει να κάνει με σένα. Ή μπορεί να είναι από κάποιο άλλο μέρος σου, κάποιο εγώ, το οποίο δεν σχετίζεται με τα μέσα σου και με τον ανώτερο ας πούμε δρόμο σου και συνεχίζει να σε οθεί προς μία κατεύθυνση. Κάποια στιγμή βέβαια, εάν επιμένεις πάρα πολύ, ίσως και να ανοίξει αυτή η πόρτα. Και πολλές φορές βλέπουμε ότι αν ανοίγει μία πόρτα η οποία υπό κανονικές συνθήκες δεν ανοίγει και εμείς επιμένουμε και κάποια στιγμή την ανοίγουμε, πολλές φορές τρώμε και το κεφάλι μας. Δεν βλέπουμε δηλαδή τα σημάδια. Αυτή είναι η μία εκδοχή. Η δεύτερη εκδοχή είναι ότι πρέπει να έχεις υπομονή, πρέπει να συνεχίσεις αυτό που κάνεις και να μην αφήσεις καμία αποτυχία να σε κάνει να το βάλεις κάτω. Υπάρχει λοιπόν ένα ωραίο παράδειγμα, καθώς το συζητούσα με μία φίλη διαβάζοντας το βιβλίο του Napoleon Hill για έναν άνθρωπο ο οποίος ασχολιόταν με την εξόρυξη χρυσού, έψαχνε να βρει χρυσό, είχε πάρει μηχανήματα, έψαχνε από εδώ, έψαχνε από εκεί, ανασκαφές και κάποια στιγμή λοιπόν μετά από αρκετό κόπο και προσπάθεια το παράτησε. Το παράτησε και το μάθανε στο χωριό ότι αυτός ο άνθρωπος σταμάτησε και πήγε κάποιος άλλος επόμενος με αντίστοιχα μηχανήματα και κατευθείαν έσκαψε και για παράδειγμα στο 1 μέτρο βρήκε κατευθείαν το χρυσό. Είχε κάνει δηλαδή όλη τη δουλειά, όλη την προετοιμασία, την προεργασία και την ώρα που το σταμάτησε, επειδή δεν είχε αυτό το perseverance, αυτή την υπομονή, αυτή την αντοχή στη δυσκολία και στην αποτυχία να συνεχίσει, τα παράτησε και πήγε κάποιος άλλος και το βρήκε. Σε ένα άλλο cartoon, σε ένα άλλο σαν slide, έχουν παρουσιάσει με ένα πολύ ωραίο παράδειγμα με τον άνθρωπο ο οποίος σκάβει σε ένα χρυσορυχείο και έχει κάνει μια πολύ μεγάλη διαδρομή, τα παρατάει, σταματάει, επειδή δεν βλέπει παρακάτω και έχει κουραστεί. Και στη δική μας οπτική που μπορούμε να έχουμε την εποπτεία και να δούμε όλη αυτή την κατάσταση, βλέπουμε ότι τα διαμάντια είναι ακριβώς λίγα εκατοστά μετά από εκεί που σταμάτησε. Οπότε ένας δεύτερος λόγος είναι ότι, ξέρεις κάτι, πρέπει να συνεχίσεις. Πριν από κάθε μεγάλη επιτυχία, συνήθως ακολουθούν αρκετές αποτυχίες και πολλές φορές μεγάλες αποτυχίες. Μέχρι να βρεις και να χτυπήσεις τη φλέβα αυτού του χρυσού, να βρεις αυτά τα διαμάντια, να βρεις αυτό το οποίο αναζητάς και ψάχνεις, σε οποιοδήποτε τομέα. Θα δούμε λοιπόν τώρα την τρίτη βασική εκδοχή, η οποία λέει γιατί το σύμπαν δεν συνυπογράφει σε αυτό που θέλεις να κάνεις. Κάνεις λοιπόν εσύ τα πάντα, προσπαθείς, χτίζεις τα όνειρά σου, βάζεις την ενέργειά σου, δίνεις ό,τι έχεις και δεν έχεις και βλέπεις ότι δεν σου ανοίγει αυτή η πόρτα. Δεν σου ανοίγει αυτή η πόρτα. Το σύμπαν δεν συνυπογράφει.
Σου λέει όχι, δεν θα ανοίξει. Και εκεί λοιπόν, ειδικά αν έχεις επενδύσει και πάρα πολύ από το είναι σου, και υλικά αλλά και άειλα αγαθά, αρχίζεις και απογοητεύεσαι. Αρχίζεις και απογοητεύεσαι και από αυτή την απογοήτευση ίσως να αρχίσεις να μπαίνεις και αυτές τις καθοδικές σπήρες. Καθοδικές σπήρες εννοούμε αρνητικά συναισθήματα, απογοήτευση, απόγνωση, κατάθλιψη, όλα αυτά τα αρνητικά. Εδώ λοιπόν θέλει την εξής προσοχή. Όταν αρχίζεις να μπαίνεις λοιπόν σε αυτές τις σπήρες, στην αρχή, επειδή είναι πιο αργός ο ρυθμός καθώς κατεβαίνεις, βλέπεις πάρα πολλά πράγματα, περνάνε δηλαδή από το μυαλό σου πάρα πολλά πράγματα τα οποία είναι όλα μαζεμένα και ίσως δεν μπορείς να διακρίνεις αυτό το οποίο πρέπει να διακρίνεις. Όπως έχουμε πει, μπαίνοντας σε αυτές τις διαδικασίες, οι οποίες πολλές φορές δεν είναι ωφέλιμες ή ίσως είναι και επικίνδυνες, θέλει προσοχή και δεν θέλει και μεγάλη παραμονή και θέλει και ιδανικά και βοήθεια, έτσι, από κάποιον άνθρωπο. Τι γίνεται τώρα, καθώς αρχίζει και κατεβαίνει, όπως και σε μία δίνη, έχεις παρατηρήσει οι δίνες ξεκινάνε ανοιχτά και αργά και μετά αρχίζει και επιταχύνεται και κατεβαίνει. Και επιταχύνεται όλο και περισσότερο μέχρι που σε ρουφάει. Όσο πιο χαμηλά μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία, αρχίζει και αυξάνεται η συχνότητα όπως ένα κύμα στις κυματοειδείς μορφές. Στην αρχή έχει μία συχνότητα π και μετά από ένα σημείο αρχίζει και γίνεται πιο υψηλή η συχνότητα. Έχουμε παρατηρήσει λοιπόν και από τη φυσική ότι όταν αυξάνεται αυτή η συχνότητα υπάρχει ένα σημείο όπου το είδωλο αλλάζει. Έχεις δει αυτό τον ανεμιστήρα που γυρίζει από ένα σημείο και μετά, ειδικά αν έχει κάποια σχήματα πάνω ή κάποια σχέδια, κάποια στιγμή ο ανεμιστήρας μπορεί να φαίνεται ότι πηγαίνει ανάποδα. Ή αυτά τα σχήματα αρχίζουν και μορφοποιούνται, δείχνουν δηλαδή μία μορφή, μία εικόνα όταν φτάσουν στην κατάλληλη επιτάχυνση. Και είναι ένα σημείο, γιατί από ένα σημείο και μετά χάνεται ή αλλάζει, εμφανίζεται κάτι άλλο. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα κομβικό σημείο στο οποίο σου εμφανίζεται αυτό το οποίο πρέπει να δεις. Το σύμπαν λοιπόν εκείνη την ώρα, γιατί σε έχει φέρει σε αυτή τη διαδικασία, γιατί δεν συνυπογράφει, διότι σε αναγκάζει, αφού δεν το βλέπεις με άλλο τρόπο, να αρχίσεις να κατεβαίνεις στα βάθη της ύπαρξής σου μέχρι να μπεις σε αυτή την επιτάχυνση, την καθοδική πολλές φορές. Αυτό συμβαίνει ασφαλώς και στην ανωδική, αλλά τώρα μιλάμε για την αρνητική, γιατί συνήθως δεν έχουμε ευχάριστα συναισθήματα όταν δεν μας βγαίνει αυτό που θέλουμε. Έτσι, συνήθως αρχίζουμε και κατεβαίνουμε. Εκεί λοιπόν σου δίνει μία τελευταία δυνατότητα να μπορέσεις να δεις. Εδώ τώρα ποιο είναι το μεγάλο κλειδί. Το μεγάλο κλειδί είναι να μην μπεις σε αυτό το λεγόμενο suffering, να μην αρχίζεις και υποφέρεις, διότι το να υποφέρεις είναι κάτι το οποίο εσύ προκαλείς στον εαυτό σου. Η κάθε στιγμή, το κάθε τώρα είναι αναπόφευκτο. Το τώρα, αυτή τη στιγμή, το τώρα που μιλάμε, έχει ήδη έρθει, συμβαίνει. Οπότε είναι αναπόφευκτο. Ακόμα και αν πονάς, σου έχει πατήσει κάποιος το πόδι, κάτι έχει συμβεί, έχει χτυπήσει, ο πόνος είναι υπαρκτός. Το μαρτύριο όμως και το να υποφέρεις είναι κάτι το οποίο εσύ το δημιουργείς, διότι εστιάζεις σε αυτό και αρχίζεις και το μεγενθύνεις. Αυτή είναι μια λεπτή έννοια, ίσως χρειάζεται κάποια άλλη συζήτηση για να μπορέσουμε να επεκταθούμε. Καθώς λοιπόν γίνεται όλη αυτή η διαδικασία που περιγράψαμε, ο πόνος ή η προσκόλληση σε αυτό το οποίο ήθελες, είτε επειδή κάποιο εγώ το ήθελε, είτε γιατί εσύ νόμιζες ότι έτσι έπρεπε να συμβεί και με τον τρόπο που ήθελες να συμβεί και τη χρονική στιγμή, σε αυτό το γραμμικό χρόνο που ήθελες να συμβεί, όλα αυτά αρχίζουν και αποτελούν μαγνήτες προσκόλλησης της συνείδησης. Φεύγεις λοιπόν από αυτό το present moment, αυτό το τώρα, αυτή τη στιγμή, και μένεις στο παρελθόν ή μένεις σε αυτό που νόμιζες ότι ήθελες και με τον τρόπο που το ήθελες. Αρχίζει λοιπόν και ενεργοποιείται η προσκόλληση. Εάν συμβεί αυτή η προσκόλληση, τότε δεν θα μπορέσεις να δεις αυτό το είδωλο, αυτή τη μορφή, η οποία παρουσιάζεται μέσω της ύπαρξης. Έρχεται το σύμπαν δηλαδή, ή το εαυτό σου, είπαμε θα το πούμε σύμπαν για το συγκεκριμένο παράδειγμα, έρχεται και στο δίνει, στο δείχνει. Το κλειδί λοιπόν εδώ είναι να αποφύγουμε την προσκόλληση, να έρθουμε δηλαδή σε αυτή την έννοια της αναπόφευκτης στιγμής, ότι η κάθε στιγμή είναι αναπόφευκτη
και η επόμενη στιγμή δεν έχει έρθει ακόμα, η προηγούμενη δεν υπάρχει, υπάρχει μόνο αυτή εδώ η στιγμή, η οποία είναι αναπόφευκτη, όποια και αν είναι, και θα πρέπει να έχουμε όσο το δυνατόν είναι εφικτό αυτή την ευγνωμοσύνη και την κατανόηση ότι εμείς είμαστε δημιουργοί αυτής της στιγμής. Όλες μας οι επιλογές και οι μη επιλογές, οι δράσεις, οι σκέψεις, τα συναισθήματα, όλα μας έχουν φέρει ως αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή. Εάν καταφέρουμε και μπούμε σε αυτές τις διαδικασίες, τότε ίσως καταφέρουμε να μην έχουμε την προσκόλληση του παρελθόντος, των προηγούμενων στιγμών ή όλων αυτών των οποίων θέλαμε με τον τρόπο που εμείς θέλαμε. Που αυτός ο τρόπος είναι πάντα περιορισμένος, διότι και εμείς είμαστε περιορισμένοι. Κάποιες στιγμές λοιπόν ανοίγει το πεδίο και σου δείχνει μία μορφή. Εάν λοιπόν έχεις καταφέρει να μην έχεις αυτή την προσκόλληση, τότε θα δεις αυτό το οποίο πρέπει να δεις. Βλέποντας λοιπόν αυτό, το αμέσως επόμενο βήμα είναι να κάνεις δράση. Να το δεις αυτό, να το αρπάξεις και να μπεις στην δράση. Και όταν λέμε δράση εννοούμε σε όλα τα επίπεδα. Στη σκέψη, στο συναίσθημα, στο βιολογικό σώμα, σε όλο σου το είναι να μπεις σε δράση, να το πάρεις αυτό και να το δεις. Εδώ λοιπόν, μελετώντας και το κομμάτι της ψυχολογίας, το τι γίνεται με τους νευροδιαβαστές και στο κομμάτι της κατάθλιψης και από δικές μου προηγούμενες εμπειρίες, η κάθε στιγμή απαιτεί να θυμάσαι, αν θες να ξεφύγεις από όλο αυτό το πράγμα, να θυμάσαι ότι δεν είσαι το σώμα σου, το λένε πάρα πολλές δασκαλίες αυτό, δεν είσαι το σώμα σου, δεν είσαι τα συναισθήματά σου, δεν είσαι η σκέψη σου, είσαι κάτι άλλο. Αν καταφέρεις και περάσεις αυτή την αλήθεια ή πεποίθηση μέσα σου, θα μπορέσεις να επιτύχεις αυτή την αποτάφτιση. Εάν επιτύχεις αυτή την αποτάφτιση και μπορέσεις να το δεις αυτό και το κάνεις, τότε θα παρατηρήσεις, όπως ακριβώς και με έναν αναστολέα σερωτονίνης ή με οτιδήποτε άλλο συμβαίνει σε αυτές τις δύσκολες διαδικασίες, θα παρατηρήσεις ότι αλλάζει η πραγματικότητα κυριολεκτικά με ένα κλικ. Με ένα κλικ. Είναι σαν να υπησέρχεσαι σε μια τελείως διαφορετική πραγματικότητα. Σε μια νέα πραγματικότητα όπου υπάρχουν άλλες δυνατότητες. Μπορείς και ονειρεύεσαι ξανά και αρχίζεις και μεταβαίνεις σε κάποια άλλα επίπεδα ύπαρξης. Αρχίζουν και ξεδιπλώνονται διάφοροι δρόμοι. Αυτό βέβαια είναι κάτι το βιωματικό. Έτσι τώρα το λέμε θεωρητικά, αλλά ακόμα και θεωρητικά μπαίνουν κάποιες ενδοβολές όπου υποσυνείδητα ίσως να λειτουργήσουν σε κάποια αντίστοιχη στιγμή ή μπορεί και εσύ τώρα αυτή τη στιγμή να περνάς μια περίεργη ή μια παρόμοια φάση σαν αυτή που περιγράφουμε και να σου κάνει όντως κάποιο κλικ. Έτσι λοιπόν, κάνοντας αυτή τη διαδρομή και έχοντας αυτές τις γνώσεις και επιγνώσεις, ξαφνικά αλλάζει το πεδίο. Και αυτός ακριβώς είναι ο λόγος που το σύμπαν δεν συνυπογράφει σε κάτι το οποίο θέλεις πάρα πολύ, αλλά δεν γίνεται. Όσο και να επιστρατεύσεις στον νόμο της έλξης και όλα αυτά τα σχετικά, πάντα θα υπάρχει μία ανώτερη νοημοσύνη ή μία νοημοσύνη, η οποία μπορεί να είναι και ο ίδιος ο εαυτός, η οποία θα σε οδηγεί, εφόσον δεν έχεις προσκόλληση, έχεις εμπιστοσύνη και έχεις όλα αυτά τα προηγούμενα τα οποία είπαμε, είσαι δηλαδή σιγά σιγά στο κέντρο σου, λειτουργεί πάντα υπέρ σου. Πάντα για να μπορέσεις να μεταβείς σε μια άλλη πραγματικότητα η οποία είναι πιο κατάλληλη για εσένα. Όμως η τωρινή πραγματικότητα είναι απόλυτα κατάλληλη για εσένα, για εμένα, για όλους μας, διότι το σύνολό μας έφερε εδώ μαζί με αυτή την νοημοσύνη η οποία προσπαθεί να μας κάνει να μεταβούμε στο καλύτερο δυνατό σημείο για εμάς. Είτε για να συνεχίσουμε το δικό μας όνειρο, είτε γιατί μας χρειάζεται το όνειρο κάποιου άλλου ανθρώπου ή κάποιας άλλης κατάστασης. Και όλα αυτά μαζί, αλληλεπιδρώντας, σίγουρα πάνε να καταλήξουν κάπου, που αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε προφανώς να το δούμε. Άρα λοιπόν, αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι εάν έχουμε την προσκόλληση, θα το πούμε ξανά και ξανά για να γίνει κτήμα μας, αν έχουμε την προσκόλληση δεν θα μπορέσουμε να μπούμε σε αυτές τις δυνατότητες. Χρειάζεται εμπιστοσύνη και χρειάζεται να έχουμε αυτά τα προγράμματα που λένε ότι τα πάντα είναι κατάλληλα για όλους αυτούς τους λόγους που συζητήσαμε. Κάνοντας αυτή τη διαδικασία, στην πορεία θα ανακαλύψουμε πως αν κάτι το οποίο πραγματικά θέλουμε και πραγματικά έχουμε δώσει το είναι μας και την ενέργειά μας για να το επιτύχουμε,
Εάν είναι πραγματικά για εμάς, θα δούμε, αφού έχουμε αποταυτιστεί και από τον τρόπο τον οποίο εμείς θέλαμε, θα μπορέσουμε να δούμε ότι ίσως αυτό το πράγμα μπορεί πραγματικά να υλοποιηθεί σε ένα μετέπειτα χρόνο, σε αυτό το γραμμικό χρόνο, με έναν διαφορετικό τρόπο. Απλά όλα αυτά ήταν κατάλληλα για να μπορέσουμε να μπούμε σε μια άλλη πραγματικότητα, προκειμένου να το ξανασυναντήσουμε λίγο μετέπειτα και να το κάνουμε ακριβώς με έναν πιο κατάλληλο τρόπο, έναν πιο σωστό τρόπο για εμάς, ο οποίος δεν θα μας οδηγήσει ξανά σε ένα αδιέξοδο, αλλά θα μας πάει σε κάποια πολύ πιο μακρινά επίπεδα. Εάν σε ενδιαφέρουν τέτοιου είδους βίντεο και συζητήσεις, θα βάλουμε εδώ το αντίστοιχο playlist και εγώ εννοείται θα σε δω στο επόμενο βίντεο. Όμως, όπως πάντα, μέχρι τότε, να είσαι καλά.